Μόνο τον ρε! Μόνο τον καλόμ! Μόνο τον καλούτσκοπ! Πες τον ρε! Πες τον ρε! Α, καλόμ, μόνο τον! Μόνο τον καλόμ! Παροντομπαρατήσκει μας κόσκανια τα κοντιά. Μόνο τον καλόμ, μόνο τον. Α, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Α, μπράβο. Α, άντε, α. Τι να του πας ρε μαλάκα. Μόνο τον καλόμ. Μπος φίξιμο. Μόνο τον καλόμ. Αυτόν. Αν μου μανιώσεις περισσότερο λίγο, αλλά σφιάρα μαλάκα, το κρατάει το ποδάρι. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Έλα. Έλα.